Η Λεμόνα είναι το ποντιακό τραγούδι που είναι γνωστό και στους μη ποντίους ακόμη. Όμως η χιλιοτραγουδισμένη Λεμόνα έχει παράπονο ότι δεν τη γνωρίζει καλά ο κόσμος. Περνούσε δάση και λιβάδια ο Διαβάτης. Κάπου στην άκρη μιας βρυσούλας στεκόταν υπερήφανο το δέντρο. Έστεκε δέντρον και μέγαν σαν εράντζια φορτωμένον. Έπλωσα να πέρω έναν και χωλάστην η Λεμόνα. Από την εραντζιά νεράντζη έκοψε ο Διαβάτης και θύμωσε η Λεμόνα. Ο Διαβάτης δίδει εξηγήσεις και παίρνει όρκο. Μονάχα έναν εράντζι έκοψα, τίποτε άλλο. Κι αν εμάρενα φιλόπον, να μαραίνετε το ψόπον. Κι αν ετσάκωσα κλαδόπον, να τσακούτε το σερόπον. Θύμωσε η Λεμόνα. Ποια Λεμόνα? Το δέντρο, η Λεμονιά. Μήπως καμιά κοπέλα που την έλεγαν Λεμόνα? Αλλά γιατί να θυμώσει η Λεμονιά αφού ο Διαβάτης νεράντζι από την εραντζιά έκοψε? Και η άλλη σκέψη δεν πείθη. Είναι πολύ αυθαίρετη η τοποθέτηση κοπέλας μέσα στο δάσος, αφού κανένα άλλο στοιχείο του άσματος δεν παρέχει έρισμα για την θεμελίωση και της πιο υπερβολικής ποιητικής φαντασίας. Η επίπονος έρευνα του θέματος οδηγούσε σε βαθύτερες έννοιες και νοήματα, αλλά χρειάζονται επαρκή αποδεικτικά στοιχεία. Ένας ποντιακός στίχος λέει: «Ο ήλενε βασίλεψεν σημάναν ατμερέαν». Ένα δημοτικό θρακικό τραγούδι αρχίζει έτσι: «Ο ήλιος πάει στη μάνα του, πάει να βασιλεύσει». Ρωτώντας γέροντες και γερόντισσες αν υπάρχει λαϊκή παράδοση ότι ο ήλιος έχει μάνα κτλ., πήραμε την απάντηση ότι και ο ήλιος έχει μάνα και το φεγγάρι και όλα τα πράγματα στη φύση. Και το ποτάμι έχει μάνα, και η ποταμή η μάνα, πεγαδομάνα κτλ. Η αείμνηστη γερόντισσα Σοφία Ευσταθιάδου από την Κοκκινιά Κιλκής, που καταγότανε από την Αργυρούπολη του Πόντου, μας έδιδε αυτές τις διαβεβαιώσεις με πλήρη πεποίθηση και με τρόπο συγκινητικό. Με το βασίλεμα του ήλιου πέφτει η δρόσος. Αναζωογονείται η πράσινη φύση. Τον παίρνει στην αγκαλιά της τον ήλιο η μάνα του στη δύση. Δεν θα θεωρούσαμε ολοκληρωμένο το συμπέρασμά μας εάν δεν είχαμε ανακαλύψει μια νέα παραλλαγή του άσματος. Στην παραλλαγή αυτή υπάρχει ένας ακόμα στίχος στο τραγούδι, ο τελευταίος στίχος που ήταν άγνωστος μέχρι τότε. Ο Διαβάτης, αφού ορκίζεται προς τη Λεμόνα ότι ούτε φύλλο μάρανε ούτε κλονάρι έσπασε, καταγγέλει τον ήλιο και τον αγέρα. «Ο ήλεν μαρέν φιλόπα και αγέρα τσακών κλαδόπα». Οι διαβεβαιώσεις των ζωντανών φορέων των ποντιακών παραδόσεων ότι για κάθε πράγμα στη φύση και για το πιο ασήμαντο υπάρχει αόρατη θεία προστατευτική δύναμη έβρισκαν με τον ανακαλυφθέντα στίχο πλήρη θεμελίωση. Η Λεμόνα που θύμωσε γιατί ο Διαβάτης άγγιξε ένα δέντρο είναι η μάνα του ήλιου, η θεά που προστατεύει τα δέντρα, το πράσινο γενικά. Είναι η ηλιομάνα, η Λεμάνα, Λεμάνα, Λεμόνα. Ο Διαβάτης λοιπόν καταγγέλει στην Ηλεμάνα, στη Λεμόνα, τον γιο της τον ήλιο. Ο ήλεν μάραν φιλόπα. Αυτός με την κάψα του μαραίνει τα φύλλα και τα λουλούδια. Ο γιος σου, θεά Λεμόνα. Η συγκίνηση του Διαβάτη εξηγείται. Ήταν τόσος ο σεβασμός και η αγάπη προς την φύση, τα δέντρα και τα λουλούδια, ώστε η λαϊκή φαντασία έπλασε ξεχωριστή θεά για την προστασία τους. Κάτω από την εξουσία της θεάς Λεμόνας, οι φυσιολάτρες της παλιάς εποχής έστεκαν με σεβασμό απέναντι στην πράσινη φύση και κινούνται πανευτυχείς μέσα στο παραδεισένιο περιβάλλον της. Γεμάτη συγκίνηση η απολογία του κατηγορουμένου Διαβάτη. «Μη με καταδικάζεις, θεά Λεμόνα, μάνα του ήλιου. Μονάχα έναν εράντζι ήταν ο πόθος της ψυχής μου. Τίποτα δεν έθιξα από το καταπράσινο βασίλειό σου, την ωραία φύση με τα δέντρα και τα λουλούδια της. Δράστης είναι ο γιος σου ο ήλιος, που μαραίνει με την κάψα του τα φύλλα πριν πέσει στην αγκαλιά σου και βασιλεύσει. Ένοχος και ο αγέρας που σπάζει τους κλόνους των δέντρων».